Γεια σας lads, Κώστας εδώ και καλώς ήρθατε στο βίντεο που πολλοί από σας περιμένατε, αν και οι περισσότεροι πλέον πιστεύω το έχετε πάρει απόφαση ότι δεν πρόκειται να στήσετε PC. Αυτό θα αλλάξει όμως τον Απρίλη. Τον Απρίλη θα στήσετε PC και μάλιστα με Windows, μια προσφορά από τον χορηγό αυτού του βίντεο. Το G2Deals είναι ένα έμπιστο website με το οποίο συνεργαζόμαστε, από όπου μπορείτε να προμηθευτείτε κλειδιά για παιχνίδια, antivirus, Office και άλλα προγράμματα, Xbox Live και PSN κάρτες, όπως επίσης και τα Windows 10. Πέραν αυτού, μην ξεχνάτε πως με τον κωδικό LA20 που θα βρείτε κάτω στο description μαζί με το link για τα Windows, κερδίζετε μία έκπτωση του ύψους του 20% για το κλειδί που θα αγοράσετε. Αφού πραγματοποιήσετε την πληρωμή σας με όποιον τρόπο προτιμάτε, τσεκάρετε το email σας για να παραλάβετε το κλειδί που μόλις αγοράσατε και να ενεργοποιήσετε τα Windows με μόνο 2 κλικ. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε όμως, θα ήθελα να ανακοινώσω μια νέα συνεργασία που κάναμε σαν TechLads με ένα μαγαζί που ονομάζεται IT Online. Είναι ένα αρκετά καλό μαγαζάκι, μπορεί να μην έχει τεράστια γκάμα προϊόντων, όμως μπορώ να εγγυηθώ ότι ο ιδιοκτήτης του είναι και γάμο τα άτομα, για να το πω έτσι, τουλάχιστον από όσο έχουμε μιλήσει αυτό έχω καταλάβει, και έχει δεχτεί να στηρίξει την όλη φάση του καναλιού, οπότε περιμένετε να δούμε πολλά πράγματα για review και συγκεκριμένα μάλιστα επεξεργαστές Intel 11ης γενιάς, όπου θα δούμε τον 11400, τον 11500, όπως επίσης και τα ενσωματωμένα τους. Προφανώς βέβαια αυτό δεν περιλαμβάνει μόνο CPUs, περιλαμβάνει ό,τι κομμάτι hardware μπορεί να μας διαθέσει το συγκεκριμένο μαγαζί. Βέβαια, αυτό σημαίνει πως ως συνεργάτες δεν μπορούν μόνο να μας δίνουν πράγματα για να κάνουμε review και αυτά. Εντάξει, είναι η διαφήμιση το γεγονός ότι αναφέρω το όνομα του μαγαζιού και κάνω μια διαφήμιση μέσα από το βίντεο, τα ακούει περισσότερος κόσμος, αλλά τους έχουμε βάλει και στα προτινόμενα συστήματά μας. Βλέπετε όσα προϊόντα από αυτά που θέλω να μπουν στα συστήματα υπάρχουν στο συγκεκριμένο κατάστημα. Δεν κοιτάω ποια έχει το κατάστημα και μετά πάω να φτιάξω τα builds. Πρώτα φτιάχνω το build και μετά κοιτάω αν υπάρχει το συγκεκριμένο προϊόν που θέλω στο κατάστημα. Το βάζω λοιπόν απευθείας από το κατάστημα, αλλά παράλληλα βάζω και δίπλα και το Scrooge Link. Όμως να ξέρετε ότι αν δεν είναι μεγάλη διαφορά χρημάτων, θα μας βοήθαγε πάρα πολύ να αγοράζετε από το ίδιο το κατάστημα. Ας πούμε, αν η διαφορά δηλαδή είναι 3 με 4 ευρώ πιο πάνω, θα ήταν καλύτερο να προτιμάτε το link του καταστήματος, διότι βοηθάει και αυτούς και την επιχείρηση την ίδια, αλλά παράλληλα και εμάς, διότι δείχνει ότι η συνεργασία μας αποδίδει. Τέλος πάντων, σε κάποια φάση όλο αυτό ίσως να καταλήξει στο να έχουμε αποκλειστικά builds με το συγκεκριμένο κατάστημα, όπου θα τα παίρνετε έτοιμα φτιαγμένα, δηλαδή τα προτινόμενα μας build, αν δεν θέλει κάποιος να το φτιάξει μόνο του, θα μπορεί να πάει στο μαγαζί και να αγοράζει. Έχω βλέψει για κάτι τέτοιο, βέβαια δεν το έχω συζητήσει ακόμα με τον Κώστα, αλλά στο μέλλον θα ήθελα να γίνει κάτι τέτοιο. Και ναι, μιλάω αρκετά, πάμε να δούμε τα συστήματα. Λοιπόν, ξεκινάμε με τα συστήματα γραφείου και HTPC όπως πάντα, τα οποία έχουν ανέβει σε τιμή. Το συστηματάκι αυτό το HTPC ήταν στα 250 ευρώ τον προηγούμενο μήνα, πλέον είναι στα 300. Και όχι, δεν είναι όπως μπορεί να πει κάποιος κακοπροαίρετος επειδή βάζει κομμάτια από κατάστημα, όλες οι τιμές είναι παρμένες από το Scrooge, απλώς είχαμε μια αύξηση πρακτικά σε όλα τα κομμάτια. Αλλά δεν είχαμε μόνο αύξηση στην τιμή, έχουμε και ένα νέο CPU, τον Intel Pentium Gold G6405. Τώρα ποια είναι η διαφορά του 405 από τον απλό 400? Όπως μπορούμε να δούμε εδώ πέρα, να και το κατάστημα παρεπτόντως, παίζει στις ίδιες τιμές. Στο Scrooge, αν θυμάμαι καλά, κάπου 55 με 57 ευρώ έχει, είναι παίζει στις ίδιες τιμές λοιπόν, όμως είναι 0,1 GHz πιο γρήγορος και είναι ουσιαστικά το refresh, οπότε δεν βλέπω λόγο γιατί να μην τον πάρει κάποιος, εφόσον είναι ελάχιστα πιο γρήγορος και παίζει ακριβώς στις ίδιες τιμές. Τώρα, άμα τίθεται θέμα διαθεσιμότητας, ναι, μπορεί κάποιος να πάρει και τον 6400, όμως όπως μπορούμε να δούμε εδώ είναι και στο IT Online 1 έως 3 μέρες διαθέσιμος, αλλά παράλληλα είναι και σε όλα τα άλλα καταστήματα όπως μπορούμε να δούμε, διότι αυτοί παράγονται τώρα που μιλάμε. Αυτοί βγήκανε το Φεβρουάριο, φανταστείτε.
Είναι any case, μικρή αλλαγή, δεν πειράζει, δεν αλλάζει ουσιαστικά κάτι το ιδιαίτερο, 100 MHz είναι. Πάμε στο σύστημα της βαριάς χρήσης γραφείου στα 350 ευρώ, όπου και πάλι έχουμε πάνω κάτω το ίδιο σύστημα, με τη μόνη αλλαγή να είναι ο i3 που έχουμε βάλει, όπου δεν είναι ο 10% αλλά είναι ο 10-105, και αυτός, όπως μπορείτε να δείτε, σε παρόμοια τιμή, 127 ευρώ στο IT Online, στο Scrooge και 125 πρέπει να παίζει. Stock δεν τον έχει κανένας. Ναι, η ίδια τιμή παίζει πρακτικά και στο Scrooge. Εδώ το IT Online τον έχει και άμεσα διαθέσιμο, ας πούμε, 1 έως 3 μέρες. Και πάλι διαφορά σε σχέση με τον απλό 10% είναι 100 MHz, είναι το refresh, ξαναλέω, των CPU, δεν αλλάζει κάτι, αλλά εφόσον κυκλοφορούν στις ίδιες τιμές, γιατί όχι. Αφήνοντας πίσω λοιπόν όλα αυτά τα build για HTTPC και αυτά, γιατί εντάξει, γραφείο, HTTPC, ναι, ok, είναι καλά άμα θες να κάνεις τη δουλειά σου τώρα με τηλεδιασκέψεις και το ένα και το άλλο, browsing, ή να κάνεις τις εργασίες σου για τη σχολή, αλλά δεν παίζουν παιχνίδια. Και γι' αυτό λοιπόν θα πάμε στις gaming συνθέσεις μας, όπου μη γελάσετε, ωραία. Η entry level 1080p σύνθεση, η πρώτη gaming μας σύνθεση, ξεκινάει από το 500 και μάλιστα από τα 525 ευρώ. Γιατί πρώτον είχαμε αύξηση στις τιμές, όπως είδαμε και στα προηγούμενα συστήματα, τα οποία ανέβηκαν 50 με 25 ευρώ, αλλά παράλληλα αποφάσισα να βάλω όχι προαιρετικά την Freezer 34, δηλαδή ως κανονικό κομμάτι του build, διότι ο 4650G, άμα κοιτάξουμε με τη Wraith Spire, πρέπει να αλλάξω το link, δεν το είδα, κοστίζει 260 ευρώ, ενώ άμα κοιτάξουμε τον 4650G, τον απλό, τι έγινε ρε παιδιά, πού πήγε, υπήρχε και στο InfoWorld, μισό λεπτό, αυτό θα το δούμε. 34 λεπτά πριν. Εξηγεί πολλά. Δεν θα αλλάξει λοιπόν το link. Υπήρχε διαθέσιμος άμεσα στο InfoWorld. Τέλος πάντων, ήταν πρακτικά 40 ευρώ κάτω ο tray. Στα 220 ευρώ κυκλοφορούσε, οπότε δεν είχε νόημα να πληρώσεις 260 ευρώ για να πάρεις με 40 ευρώ παραπάνω ουσιαστικά τη Wraith της Spire. Είναι ηλίθιο να αγοράσεις μια τόσο κακή ψύκτρα για 40 ευρώ. Πάρε απλώς αυτήν εδώ που είναι στα 25. Απλό πράγμα. Και θα σου βγει σύνολο επεξεργαστής μαζί με την ψύκτρα 245, όχι 260. Τώρα βέβαια, έτσι όπως ήρθαν τα πράγματα, γιατί πριν μισή ώρα από ό,τι φαίνεται πούλησε το τελευταίο stock, μην πάρετε τη Freezer 34, πάρτε την Wraith Spire, γιατί δεν έχετε άλλη επιλογή. Οπότε η τιμή του build ανεβαίνει στα 550 ευρώ πρακτικά. Oh well. Σε σχέση πάντως με την προηγούμενη φορά, αλλάξαμε και τις μνήμες και βάλαμε τις Crucial Ballistics 16GB 3600 MHz, οι οποίες άμεσα διαθέσιμες είναι στα 90, όχι στα 86, εντάξει, ξέρω, μικρή διαφορά. Απλώς ποιο είναι το θέμα? Η G-Skill, οι 3600 έχουν ένα μικρό θεματάκι. Είναι αυτές εδώ. Καταρχάς, όπως βλέπετε, ήταν άμεσα διαθέσιμες σε χαμηλότερη τιμή, ήταν γύρω στα 70 ευρώ, τώρα έχουν ανέβει βέβαια, οπότε δεν έχει και τόσο νόημα να προτείνω χειρότερες μνήμες, ενώ πρακτικά παίζουν στις ίδιες τιμές με τις ballistics όπως είδαμε πριν. Όμως πέραν αυτού, επειδή τις συγκεκριμένες τις πήρα για να στήσω ένα build, τον τελευταίο μήνα πρέπει να έχει βγει κακό μια παρτίδα ή πολλές παρτίδες. Τέλος πάντων, τον τελευταίο μήνα αυτές οι μνήμες δεν δουλεύουν πρακτικά. Σε ένα 4650G που δοκίμασα, πάνω από 2.133 δεν πήγαιναν. Στον 3700X που έχω, πάλι πάνω από 2.400 MHz δεν πήγαιναν. Για 3.200-3.600 που διαφημίζουν, είναι απλώς αστείο. Δηλαδή δεν προλάβαινα καν να μπουτάρω, δεν έπαιρνα καν blue screen, έπαιρνα απλώς κρασάρισμα στο BIOS.
Και με τα 2400 MHz φανταστείτε ότι στον 3700X μπούταρε μεν, αλλά έβγαζε και πάλι errors στο memory test. Οπότε σίγουρα καταλαβαίνουμε πως είναι ελαττωματική παρτίδα και νομίζω αντικατοπτρίζεται και από τις αξιολογήσεις. Όχι, είναι άκυρες. Τέλος πάντων, άμα τις έχετε βάλει στο μάτι, μην τις πάρετε, τουλάχιστον μέχρι να ξεκαθαρίσει η κατάσταση. Τώρα τις έχουμε στείλει πίσω για αλλαγή και θα δείξει πως θα πάει, και δυστυχώς το παιδί που έστεινα το PC τυραννιέται κάπως αυτή τη στιγμή. Τέλος πάντων, συμβαίνουν και αυτά δυστυχώς. Κατά τα άλλα, το build είναι ακριβώς το ίδιο, οπότε πάμε στο επόμενο. Βασικά δεν πάμε στο επόμενο, θέλω να επισημάνω κάτι. Λοιπόν, καλά μου παιδιά, αυτό εδώ δεν ξέρω αν το βλέπετε το μηνυματάκι. Η μητρική θα χρειαστεί BIOS update για να λειτουργήσει ο επεξεργαστής. Ξέρουμε όλοι τι είναι το BIOS update? Δεν ξέρουμε. Γκουγκλάρετε το. Μου έχουν έρθει κάπου στα 10-15 άτομα στον Discord server, link του οποίου βρίσκεται κάτω στο description, τα οποία μου λένε έχω το 4650G, τον βάζω πάνω στη μητρική που πρότεινες και δεν δουλεύει. Είσαι μαλάκας. Και εγώ τους λέω όχι, δεν είμαι μαλάκας, γιατί δεν έχεις κάνει BIOS update. Ναι, μα πήρα τον επεξεργαστή και τώρα πάω να κάνω το BIOS update και δεν μου ανοίγει. Λοιπόν, ακούστε μάγκες, μαλάκας δεν είμαι. Μαλάκες είστε εσείς. Όσοι μου είπατε ότι είμαι μαλάκας βασικά. Οι υπόλοιποι καταλαβαίνουν ότι δεν το εννοώ για εσάς. Λοιπόν, οι υπόλοιποι που είστε μαλάκες όμως, δεν κάνατε καν τον κόπο, ενώ αποφασίσατε να στήσετε ένα σύστημα μόνοι σας, να δείτε τι διάλογο είναι αυτό το BIOS update και γιατί χρειάζεται. Λοιπόν, θα σας εξηγήσω τώρα τι είναι το BIOS update. Το BIOS update ουσιαστικά είναι ένας κώδικας ο οποίος πρέπει να περαστεί σε ένα τσιπάκι μέσα στη μητρική, ο οποίος περιλαμβάνει τα ID, τις ταυτότητες, να το πούμε στα ελληνικά, των CPUs. Η μητρική δεν μπορεί να διαβάσει ένα CPU άμα δεν ξέρει το ID του, όπως εσύ μάγκα μου δεν μπορείς να διαβάσεις ένα ρώσικο βιβλίο άμα δεν ξέρεις ρώσικα. Και θα ήταν πολύ ηλίθιο, να σου το πω έτσι, να πας να διαβάσεις ένα βιβλίο για το πώς να μάθεις ρώσικα, το οποίο είναι στα ρώσικα, και να περιμένεις να μάθεις ρώσικα. Έτσι λοιπόν και η μητρική δεν μπορεί να κάνει BIOS update με έναν επεξεργαστή που δεν αναγνωρίζει. Δεν είναι και τόσο δύσκολο να το καταλάβεις. Και το να βρίζεις σίγουρα δεν βοηθάει την κατάσταση, να ξέρεις, έτσι, ναι. Άμα γενικά, το λέω αυτό, βλέπετε όρους που δεν αναγνωρίζετε, BIOS update π.χ. τι είναι αυτό. Κλικ, search with Google, υπάρχει και αυτό το πράγμα. Για να δούμε πρώτο link εδώ πέρα. Ωραία, δεν πειράζει, άστο check BIOS, το update, σου λέει εδώ πέρα πήγαινε στο site της μητρικής, τα λοιπά, έχουμε κάνει και βίντεο πάνω σε αυτό, ανάθεμά με δηλαδή. Αλλά όχι, πρέπει να κάνετε τη ζωή σας δύσκολη, και μετά επειδή κάνετε τη ζωή σας δύσκολη να κάνετε και τη δική μας. Δεν πειράζει, τουλάχιστον τώρα μάθατε. Κάτι είναι και αυτό. Συνεχίζουμε στο entry level σύστημα στα 600 ευρώ, που είναι ακριβώς το ίδιο συστηματάκι με το παραπάνω σχεδόν. Η συγκεκριμένη σύνθεση, όπως γράφω και εδώ, δεν στοχεύει σε αύξηση επιδόσεων, okay. Είναι κυρίως αισθητικές οι αλλαγές και λίγο quality of life. Η πρώτη, όπως μπορείτε να δείτε εδώ πέρα, είναι ο Crucial MX510, okay. MX500 500 GB SSD, μια σοβαρή αναβάθμιση σε σχέση με τα 240 GB του Intenso High και σε ποιότητα αλλά και σε ποσότητα. Είναι στα 52 ευρώ και ανταγωνίζεται στα ίσια των 860 και 870 EVO της Samsung, και πρακτικά ναι, είναι ένας πάρα πολύ καλός SSD, οπότε εφόσον υπήρχε δυνατότητα είπα να κάνουμε την υπέρβαση. Και το κουτί, εδώ είναι το MX, έχουμε το MX410, το MES GRGB. Φαντάζομαι όλοι έχετε δει το review που έχω κάνει σε αυτό, και αν δεν το έχετε δει τουλάχιστον ξέρετε τι κουτάρα είναι αυτή εδώ που σας δείχνω. Είναι στα 65 ευρώ, άμεσα διαθέσιμο παντού, ευτυχώς όμως, και όπως μπορείτε να δείτε είναι πάρα πολύ ωραίο εμφανισιακά, έχει RGB, έχει glass side panel και άμα θέλετε περισσότερα προφανώς
μια αναλυτική σύγκριση με το Calling Observatory Light με RGB και αυτό, και αντίστοιχα έτσι λίγο να δείτε φωτισμό και αυτά. Έχουμε κάνει, όπως είπα και πριν, review. Επίσης έχουμε και το άλλο το ωραίο, αφού είπα δίνουμε κάτι παραπάνω για καλύτερο κουτί, πιο ευρύχωρο, έτσι πιο φιγουρατζίδικο, καλό θα ήταν να μην έχουμε αυτό εδώ το πράγμα να φαίνεται μέσα στο κουτί μας, μιας και πλέον θα έχουμε και glass side panel, το οποίο θα είναι και RGB φωτιζόμενο. Όχι το side panel, το σύστημα μέσα. Όπως και να το κάνεις, εντάξει, για 25 ευρώ είναι καλή ψυκτρούλα, δεν μπορώ να πω, αλλά δεν είναι όμορφη ψυκτρούλα. Αυτό βέβαια το λύνει η Freezer 34 Esports, η οποία, όπως μπορούμε να δούμε, είναι πολύ πιο όμορφη, δεν έχει RGB φωτισμό, εντάξει, ok, 10 ευρώ πάνω είναι πρακτικά η ψύκτρα, δεν θα περίμενα να έχει RGB φωτισμό, όμως από επίπεδα επιδόσεων είναι τρομερά καλή, την έχουμε κάνει review και στο κανάλι, και σε σχέση με την απλή Freezer 34 έχει καλύτερο ανεμιστήρα. Έχει Bionic P ανεμιστήρα, και έστω και αν η Freezer 34 λέει και εδώ ότι και αυτή έχει Bionic P, δεν έχει, είναι απλώς copy-paste το κείμενο που έχουν κάνει σε όλες τις Freezer 34 για κάποιον ανεξήγητο λόγο. Ο συγκεκριμένος ανεμιστήρας είναι ο P12 της Arctic. Αυτός εδώ. Και νομίζω φαίνεται κιόλας, γιατί είναι ακριβώς ίδιος και καμία σχέση, ας πούμε, με τους Bionics, οι οποίοι Bionics είναι έτσι. Οπότε ναι, είναι 10 ευρώ και αναβάθμιση και στην αισθητική πλευρά, αλλά και στον ανεμιστήρα που πας σε κάτι αρκετά καλύτερο. Από μένα είναι μεγάλο συν. Και πάμε τώρα, αφού τελειώσαμε και με αυτό το σύστημα, στην τελευταία έκδοση του ίδιου συστήματος, στα 650 ευρώ αυτή τη φορά. Εντάξει, πρακτικά μα έχεις λεφτά και δεν ξέρεις τι να τα κάνεις και μπορείς ήδη να καλύψεις το κόστος αυτού εδώ, μπορείς να πας παρακάτω, γι' αυτό μόνο τα έβαλα. Όπου είναι το ακριβώς το ίδιο με το από πάνω, αλλά ok, το να έχεις πλέον μια B450 μικρή σε τέτοιο κουτί δεν λέει και τόσο πολύ. Καλό είναι να πάμε σε κάτι λίγο πιο high end και να έχει και κανένα λεντάκι, γιατί ξέρω ότι σας αρέσουν τα λεντάκια, ανάθεμα τα λεντάκια. Όπου έχουμε την MSI MPG B550 Gaming Plus. Είναι μια B550 μητρική, όπως μπορείτε να δείτε, στα 130 ευρώ περίπου. Είναι μια πάρα πολύ καλή επιλογή και υποστηρίζει πρακτικά όλους τους Ryzen επεξεργαστές τελευταίας γενιάς χωρίς κανένα πρόβλημα. Θες να κάνεις αναβάθμιση σε 59-50X, doesn't give a fuck, κυριολεκτικά απλώς τον πετάς πάνω και τελείωσες. Κάτι το οποίο δεν θα έκανα προσωπικά στην B450M Pro VDH Max, όσο καλή μητρικούλα και να είναι. Νομίζω καταλαβαίνουμε ότι δεν γίνεται να συγκρίνουμε μια μητρική των 70 με μια μητρική των 130. For obvious reasons. Και τώρα θα έρθει μια αλλαγή. Μια αλλαγή στα συστήματα που προτείνουμε, όπως τα ξέρετε, η οποία θα παραμείνει για όσο καιρό τουλάχιστον διαρκέσει αυτός ο οίκος ανοχής που γίνεται με τις κάρτες γραφικών και τις τιμές τους, και γενικότερα τις τιμές στο hardware, γιατί πλέον όλα έχουν αρχίσει να ακριβένουν. Το είδαμε και εμείς στα συστήματα. Maxed out 1080p στα 900 ευρώ. HP Pavilion Gaming TG010025NW. Θα μπορούσε να είναι και ταχυδρομικός κώδικας, γιατί όχι. Αρκετά καλό συστηματάκι είναι αυτό εδώ. Από case μπορώ να πω πως η HP ξέρει να φτιάχνει cases. Εντάξει, okay, μπορεί να μην είναι ό,τι θα ήθελε ένας gamer, αλλά προσωπικά το βρίσκω πολύ όμορφο. Και όπως θα δούμε, προσφέρει πολύ καλό hardware για τα 900 ευρώ που ζητάει. Και μόλις συνειδητοποίησα ότι ναι, ok, το InfoWorld εδώ πέρα δεν τα λέγε πολύ καλά, οπότε θα πάμε εδώ πέρα
που τα έχω γράψει. Anyway, έχουμε τον R5-3500 για CPU, ο οποίος είναι ένα αρκετά καλό CPU. Έχω κάνει review των 3500X, το link είναι εδώ πέρα όσοι θέλετε να πάτε να τον δείτε. Αποδίδει λίγο πιο κάτω από 3600 η αλήθεια είναι, οπότε με την 1660 Super που φοράει δεν θα έχει κανένα πρόβλημα. Η RAM του είναι λίγο θεματάκι, γιατί είναι 16GB, 2 modules των 8GB ουσιαστικά στα 2666 MHz, αλλά ok, είναι pre-built, τι να κάνουμε. Αν θέλει κάποιος, πιστεύω μπορεί να τις ανεβάσει ή να τις αλλάξει, αν και προσωπικά για 1660 Super και 3500 δεν θα έκανα τον κόπο και γι' αυτό δεν προτείνω εναλλακτικό κοιτάκι εδώ πέρα. Μας δίνει επίσης 512 GB αποθηκευτικό χώρο σε NVMe, ωραία, όχι απλό SSD, NVMe, το οποίο είναι πολύ μεγάλο plus, δεν μπορώ να πω, NVMe δεν το περίμενα, να πω την αλήθεια. Και τέλος, το τροφοδοτικό, για όσους αγχώνεστε και μου λέτε ότι τα pre-builds έχουν χάλια τροφοδοτικά και το ένα και το άλλο και σου βάζουν κινέζικα και ποτέ δεν παίρνεις έτοιμο υπολογιστή χωρίς να αλλάξεις τροφοδοτικό. Ναι, ισχύει και ίσχυε και ισχύει ακόμα εν μέρη, αλλά δεν ισχύει για τα pre-builds της HP. Ο λόγος είναι ότι η HP βάζει ένα 400W τροφοδοτικό, το οποίο μπορεί να ακούγεται λίγο, αλλά δεν είναι λίγο, δεν είναι καθόλου λίγο, πιστέψτε με. Αλλά παράλληλα το τροφοδοτικό τους είναι 80+ Platinum rated. Είναι πολύ καλύτερο από ό,τι τροφοδοτικό θα παίρνατε εσείς σε ένα σύστημα των 900 ευρώ. Πιθανότατα θα τη βγάζατε με ένα MWE 600W που είναι 80+ Bronze στα 55 ευρώ. 80+ Platinum τροφοδοτικό κάτω από τα 150 δεν παίζει. Και 400W να είναι. Γι' αυτό λοιπόν, όσον αφορά το τροφοδοτικό, καμία απολύτως ανησυχία. Δεν μας ενδιαφέρει. Είναι πάρα πολύ καλά τα τροφοδοτικά που βάζει η HP στα gaming build τους. Πάμε όμως να δούμε και το επόμενο buildάκι, το οποίο είναι και το τελευταίο μας, το οποίο προορίζεται για mid-range 1440p gaming στα 1350 ευρώ και είναι πάλι ένα build της HP. Θα βγαίνει ένα εκατοστάρικο φθηνότερα, αλλά δυστυχώς το συγκεκριμένο είναι κάποιο είδους πρωταπριλιάτικο αστείο. Και τι εννοώ με αυτό? Όπως μπορούμε να δούμε και εδώ πέρα στην περιγραφή που έχω γράψει, έχει R7-3700X, Duro CPU, αυτό χρησιμοποιώ ένα χρόνο τώρα, το έχω εδώ μέσα, RTX 2060 Super 8GB, πολύ καλή καρτούλα, βασικά για να βρεις τέτοια κάρτα, βασικά πώς τη βρίσκεις, να δούμε τώρα. Θες ένα χιλιάρικο, οκ. Παρόμοιες επιδόσεις με 5600 XT, ίσως αυτή να είναι λίγο πιο κάτω. Αυτή δεν κυκλοφορεί καν πλέον, καλή φάση. 2060 Super λοιπόν, όπου την παλεύει σε 1440p medium με high settings. 400W PSU 80+ Platinum, όπως είπαμε και πριν, το οποίο ναι, μην ανησυχείτε, αντέχει και δεύτερη κάρτα θα άντεχε, μην ανησυχείτε. Έχουν όλα πολύ μικρές καταναλώσεις. 1 TB σκληρό δίσκο που, ok, εντάξει, γιατί όχι. 128GB SSD, το οποίο λογικά είναι κάποιο είδους αστείο, γιατί δεν έχουμε 2012, έχουμε 2021. Και 16GB RAM, τα οποία 16GB είναι μόνο ένα στικάκι στα 2666 MHz, που σημαίνει ότι δεν έχουμε καν dual channel και είναι 2666 MHz με 3700X. Ουφ. Επειδή λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, τουλάχιστον σε storage, άμα είναι να μην χρησιμοποιήσουμε τον σκληρό δίσκο για να αποθηκεύσουμε τα πάντα πέραν των Windows και για να ροπιάσει και λίγο από άποψη μνημών, θα πάρουμε τον 128 SSD και θα τον κορνιζάρουμε κάπου να τον βλέπουμε, γιατί μόνο γι' αυτό κάνει δουλειά, και τα 16GB RAM μάλλον θα τα πουλήσουμε σε κανένα Insomnia και στη θέση τους θα πάρουμε 16GB Crucial Ballistics στα 3600 MHz, δοκιμασμένη επιλογή, και νομίζω
τα λέει όλα, το γεγονός ότι αυτές έχω, ή τουλάχιστον είχα, γιατί αυτές εδώ μέσα που βλέπετε, ναι, είναι οι 16 GB, αλλά η συσκευασία είναι από τις 32 GB που αναβάθμισα πρόσφατα και είναι αυτή τη στιγμή μέσα στο PC μου. Γενικά Crucial μνήμες, αγάπη μεγάλη. Κλοκάρουν πάρα πολύ εύκολα και σε ψηλές συχνότητες και διάφορα άλλα ωραία. Anyway, παρεκτρεπόμαστε. Πέρα από τις μνήμες βάζουμε και έναν 500 SSD μέσα, τον MX500 που είδαμε την προηγούμενη φορά. Για προφανείς λόγους. Και κάπως έτσι λοιπόν τελειώνουν τα προτινόμενα συστήματα του Απριλίου. Δεν έχω τίποτα παραπάνω να προτείνω και νομίζω πως, δεν θα πω ψέματα, δεν είναι και τόσο άσχημα. Έχεις, ανάλογα με το πόσα χρήματα μπορείς να δώσεις, μία λύση σχεδόν για τα πάντα, πέρα από το μεγάλο κενό μεταξύ των 600 και των 900 ευρώ. Εκεί πέρα ναι, δυστυχώς είναι το χάος. Εκεί πέρα, ναι. Δυστυχώς είναι το χάος. Θα μπορούσε να πάρεις το σύστημα των 600 ή των 650 και να ψάξεις κάποια μεταχειρισμένη στο Insomnia. Ναι, μπορείς να το κάνεις αυτό, αλλά καλή τύχη να βρεις κάτι. Μια RX 570, ξέρω εγώ, μια RX 580, κάτι παρόμοιο. Αλλά σε προτινόμενα συστήματα δεν μπορώ να προτείνω μεταχειρισμένα. Και τι να προτείνω τώρα, 1050 Ti στα 250 ευρώ, είναι λίγο ντροπή. Αλλά άμα ξεπεράσεις αυτόν το σκόπελο και φτάσεις στα 900 ευρώ και πάνω, έχεις μια πάρα πολύ καλή πρόταση και μια όχι και τόσο καλή πρόταση, την οποία όμως μπορείς σίγουρα να την φτιάξεις και να την φέρεις στα ίσα της. Οπότε, δεδομένης της κατάστασης, είμαι ευχαριστημένος. Και θα έπρεπε να είστε κι εσείς. Γιατί μου βγήκε λίγο η πίστη για να τα βρω αυτά. Είχα κάτσει και κοίταγα βασικά ό,τι σύστημα OEM έρχεται στην Ελλάδα, το κοίταξα και πήρα και τηλέφωνο καταστήματα. Γιατί μερικά specs δεν τα λένε καν οι ίδιοι κατασκευαστές και τους λέω ανοίχτε το και πείτε μου τι φοράει, part number να το ψάξω. Έτσι ανακάλυψα ότι τα HP έχουν και το 300W platinum τροφοδοτικό, έτσι. Anyway, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, ελπίζω να το βρήκατε βοηθητικό. Αν ναι, πηγαίνετε από κάτω, αφήστε μας ένα like, πατήστε αυτό το subscribe και το καμπανάκι και μην ξεχάσετε να κάνετε ένα share, διότι βάζω στοίχημα ότι και οι φίλοι σας θα θέλουν να παίζουν παιχνίδια στο PC ή γενικά να έχουν ένα PC, όχι μόνο εσείς. Και επίσης μην ξεχνάτε πως στο description υπάρχουν όλα τα social media μας, αλλά και ο Discord server μας, ειδικά, όπου εκεί είμαστε πιο ενεργοί, οπότε άμα έχετε ερωτήσεις είτε πάνω για τα συστήματα, είτε για οτιδήποτε άλλο, είτε θέλετε να με κράξετε γιατί είστε βλάκες και δεν ξέρετε πως πρέπει να γίνει ένα BIOS update επειδή δεν το ψάξατε ποτέ, ναι, μπορείτε να μπείτε εκεί και να μας γαμοσταυρίσετε. Αυτά κατά τα άλλα. Αυτό το βίντεο υποτίθεται ότι θα έπρεπε να βγει την Παρασκευή. Το κάνω record Σάββατο βράδυ, 9 η ώρα αυτή τη στιγμή. Οπότε ναι, το upload schedule, όπως είπα και στο προηγούμενο βίντεο, έχει λίγο ανάποδα. Αλλά τέλος πάντων, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε καλά.